Όπως ξέρετε, με πολύ χαρά ανταποκρίνομαι όχι στην υποχρέωση αυτή, είναι κάτι το οποίο το αισθάνομαι από μέσα μου να βγαίνει και συνεπώς χαίρομαι ιδιαιτέρως που είμαι και πάλι μαζί σας. Να ευχηθούμε καλή και ευλογημένη να είναι και η νέα χρονιά και καρποφόρος πνευματικά, και για το έργο της ΠΕΓ να ευχηθούμε να ευωδώνεται και να καρποφορεί εν κυρίω. Το θέμα λοιπόν το οποίο σήμερα θα προσπαθήσουμε να αναπτύξουμε, και λέω θα προσπαθήσουμε γιατί είναι ευαίσθητο και αφενός και αφετέρου εδώ, είναι η εντός εισαγωγικών ιατρική της λεγόμενης νέας εποχής. Θα το εξειδικεύσουμε, θα έλεγα κάπως, αναφερόμενοι κυρίως σε αποκρυφιστικά στοιχεία στην ορολογία, την κοσμοθεωρία και τις πρακτικές της εντός εισαγωγικών ιατρικής της λεγόμενης νέας εποχής, με έμφαση στην ομοιοπαθητική. Να κάνουμε μια σύντομη εισαγωγή. Ένα από τα ποιμαντικά προβλήματα που αντιμετωπίζουμε ως Εκκλησία στις ημέρες μας είναι και αυτό της προσφυγής βαπτισμένων χριστιανών στις λεγόμενες εναλλακτικές θεραπείες. Ο κίνδυνος είναι υπαρκτός. Πέρα από τα προβλήματα στη σωματική και ψυχική υγεία που ενδεχομένως θα προκύψουν και συνήθως προκύπτουν, να γίνουν οι εντός εισαγωγικών εναλλακτικές θεραπείες γέφυρα που θα οδηγήσει ανυποψίως τους ανθρώπους στις ανατολικές θρησκείες, δηλαδή Ινδουισμό και Βουδισμό κυρίως, και στον αποκρυφισμό. Αποτελεί καθήκον μας το να ασχοληθούμε με αυτό το υπαρκτό ποιμαντικό πρόβλημα. Οι εντός εισαγωγικών θεραπείες στο ευρύτερο πλαίσιο της λεγόμενης βοήθειας ζωής είναι σήμερα το προϊόν της εσωτεριστικής αγοράς που κατά το κοινό λεγόμενο πουλάει πάρα πολύ, πουλάει περισσότερο από όλα. Είναι χαρακτηριστική η παρακάτω διαφήμιση της θεραπευτικής εντός εισαγωγικών πραμάτιας, όπως τη διαβάζουμε στον πρόλογο του βιβλίου του Χωσέ Σίλβα «Εσύ ο θεραπευτής». Είναι ο πατέρας της μεθόδου Σίλβα Mind Control, ο Χωσέ Σίλβα. Λέει λοιπόν εκεί: «Δεν υπάρχει λόγος να ζήσετε άρρωστοι. Δεν υπάρχει λόγος να πεθάνετε από κάποια αρρώστια. Η υγεία είναι η φυσική σας κατάσταση. Είναι δικαίωμά σας να ζήσετε απόλυτα υγιείς έως την ημέρα που θα πεθάνετε από κάποια φυσιολογική αιτία». Και συνεχίζει: «Σε αυτό το ιδιαίτερα αναλυτικό βιβλίο το Χωσέ Σίλβα αποκαλύπτει όσα ανακάλυψε στην έρευνα την οποία άρχισε το 1944 για τις ψυχοσωματικές αιτίες που προκαλούν τις αρρώστιες και για τους τρόπους με τους οποίους μπορούν να θεραπευτούν. Θα διαβάσετε σε αυτό το βιβλίο, εσύ ο θεραπευτής δηλαδή, του Χωσέ Σίλβα, πολλές περιπτώσεις ανθρώπων που υπέφεραν για χρόνια και κατάφεραν να αυτοθεραπευτούν σε ελάχιστο χρονικό διάστημα όταν έμαθαν να χρησιμοποιούν την εκπληκτική δύναμη του νου τους», υπογράμμισε στην τελευταία φράση. Να αυτοθεραπευτούν λοιπόν όταν έμαθαν να χρησιμοποιούν την εκπληκτική δύναμη του νου τους. Νομίζω ότι πριν προχωρήσουμε είναι απαραίτητο να πούμε δύο λόγια για την ορολογία που θα χρησιμοποιήσουμε. Αντί για τον όρο εναλλακτικές ή συμπληρωματικές θεραπείες, προτιμούμε τον όρο ιατρική, εντός εισαγωγικών όμως το ιατρική, διότι δεν είναι στην πραγματικότητα ιατρική, της λεγόμενης νέας εποχής, διότι αυτός ο όρος νομίζουμε ότι αποδίδει καλύτερα το αντικείμενο με το οποίο θα ασχοληθούμε. Ο όρος εναλλακτικές ή συμπληρωματικές θεραπείες τις νομιμοποιεί. Οι εναλλακτικοί χρησιμοποιούν για τον εαυτό τους και τους όρους ενεργειακή ή ολιστική θεραπευτική. Επίσης υπάρχει όρος ανορθόδοξες, με την έννοια αντιεπιστημονικές, δηλαδή θεραπευτικές μέθοδοι, ανθέμ τα αρχικά, τον οποίο χρησιμοποίησε σε μελέτη του ο Ιατρικός Σύλλογος Αθηνών. Σε αυτόν τον όρο μπορούν να χωρέσουν και θεραπείες αντιεπιστημονικές
και θεραπείες εντός εισαγωγικών τσαρλατάνων τύπου νερού του καματερού και άλλα παρόμοια. Η ιατρική όμως, εντός εισαγωγικών πάντα του ιατρική της λεγόμενης νέας εποχής, είναι κάτι άλλο, το οποίο ελπίζω να φανεί μέσα από την πραγμάτευση του θέματος η οποία θα ακολουθήσει. Επίσης να πούμε ότι η εναλλακτική, ιδιαίτερα η ομοιοπαθητική, τα μπερδεύουν τα πράγματα, σκοπίμως ή όχι δεν ξέρω, και παρουσιάζουν την ομοιοπαθητική ως πολύ συγγενική με τη βοτανοθεραπεία. Όπως θα δούμε όμως, τα δύο αυτά πράγματα δεν έχουν καμία σχέση μεταξύ τους. Θα μπορούσε κανείς να αναφέρει πλήθος μεθόδων που υπάγονται στην κατηγορία που περιγράψαμε της εντός εισαγωγικών ιατρικής της λεγόμενης νέας εποχής, ονόματα περισσότερο γνωστά όπως ομοιοπαθητική, βελονισμός, ρεφλεξολογία, ρέικη και άλλα απίθανα και εξωφρενικά όπως παραδείγματος χάρη η ουροθεραπεία ή εξωτικά όπως η θεραπεία των Ινδιάνων Χόπι από την Πέμπτη Διάσταση. Γιατί θα εστιάσουμε στην ομοιοπαθητική και όχι στη θεραπεία των Ινδιάνων Χόπι? Διότι εδώ, στην ομοιοπαθητική δηλαδή, υπάρχει το ποιμαντικό πρόβλημα το οποίο προκύπτει από την εμπλοκή ορθοδόξων χριστιανών με το χώρο αυτών, είτε ως αποδεκτών είτε ως παρόχων θεραπείας. Το κοινό υπόβαθρο ποιο είναι όλων αυτών των εντός εισαγωγικών θεραπείων? Είναι η μεταφυσική στάξεως παραδοχή της λεγόμενης νέας εποχής του υδροχώου, ότι δηλαδή όλα τα όντα, άρα και ο άνθρωπος, κολυμπούν σε έναν ωκεανό ενέργειας. Είναι ορολογία την οποία οι ίδιοι χρησιμοποιούν. Κολυμπούν λοιπόν όλα σε έναν ωκεανό ενέργειας. Αν η ενέργεια αυτή ρέει ομαλά, λένε, είμαστε υγιείς. Όταν κάπου η ενέργεια μπλοκάρεται, τότε είμαστε άρρωστοι. Η θεραπεία τώρα σε τι συνίσταται, πάντοτε κατά αυτούς? Συνίσταται στο ξεμπλοκάρισμα της ενέργειας. Η ομοιοπαθητική, παραδείγματος χάρη, ισχυρίζεται ότι ξεμπλοκάρει την ενέργεια με το δυναμοποιημένο ομοιοπαθητικό φάρμακο. Ο βελονισμός ότι την ξεμπλοκάρει με τις βελόνες και ούτω καθεξής. Θα πρέπει να πούμε γενικά ότι όλες οι εντός εισαγωγικών εναλλακτικές θεραπείες κατατάσσονται, θα λέγαμε, σε δύο μεγάλες κατηγορίες. Πρώτον, είναι αυτές χωρίς εμπειρικό ή υλικό, ας το πούμε, υπόβαθρο. Τυπικό παράδειγμα θα μπορούσαμε να φέρουμε το ρέικι. Εδώ ο θεραπευτής, εντός εισαγωγικών θεραπευτής, ούτε καν αγγίζει τον ασθενή. Τον θεραπεύει, υποτίθεται, ή και πράγματι τον θεραπεύει, αλλά το θέμα είναι με ποια δύναμη τον θεραπεύει, πλησιάζοντας τα χέρια του στο σώμα του ασθενούς χωρίς να τον εγγίζει και ξεμπλοκάροντας έτσι την μπλοκαρισμένη του ενέργεια. Η δεύτερη κατηγορία είναι αυτές οι εντός εισαγωγικών θεραπείες όπου συνυπάρχει υλικό και μη υλικό υπόβαθρο, παραδείγματος χάρη η ομοιοπαθητική. Το υλικό υπόβαθρο, παραδείγματος χάρη στην ομοιοπαθητική, είναι το δυναμοποιημένο ομοιοπαθητικό φάρμακο, το χάπι ή σε μορφή υγρού. Το μη υλικό, και αυτό κυρίως μας ενδιαφέρει εμάς εδώ, το μη υλικό, το μη εμπειρικό υπόβαθρο, είναι όλα αυτά που θα δούμε στη συνέχεια για συμπαντικές ενέργειες και ούτω καθεξής. Ό,τι πούμε στη συνέχεια θα βασίζεται στα κείμενα των ίδιων των εκπροσώπων των διαφόρων θεραπειών στο πλαίσιο της εντός εισαγωγικών ιατρικής της λεγόμενης νέας εποχής και ειδικότερα της ομοιοπαθητικής. Ας κάνουμε λοιπόν μια ειδικότερη αναφορά στην ομοιοπαθητική και καταρχήν μερικά εισαγωγικά. Ο βασικός ορισμός του τι είναι ομοιοπαθητική δόθηκε από τον Σαμουήλ Χάνεμαν 1755-1843, τον ιδρυτή της, και λέγει τα εξής: το όμοιο θεραπεύει μέσω του ομοίου, ή η ομοιοπαθητική, ανοίγουν εισαγωγικά, η ομοιοπαθητική είναι η θεραπευτική αγωγή η οποία συνίσταται σε τούτο.
ότι ο ασθενής παίρνει ένα φάρμακο το οποίο σε πείραμα επάνω σε έναν υγιή προκαλεί τα ίδια συμπτώματα τα οποία υπάρχουν στον ασθενή. Κλείνουν τα εισαγωγικά. Σύμφωνα με την ομοιοπαθητική, η υγεία είναι η ελευθερία από τον πόνο στο φυσικό σώμα, σημειώστε φυσικό σώμα, με κατάσταση την ευεξία, ελευθερία από το πάθος στο συναισθηματικό επίπεδο, έτσι, ένα το φυσικό σώμα, δεύτερο το συναισθηματικό επίπεδο, που έχει ως αποτέλεσμα μία δυναμική κατάσταση γαλήνης και ηρεμίας και ελευθερίας από τον εγωισμό στο πνευματικό επίπεδο, που επιφέρει ως κατάσταση την καθαρότητα του νου και τελικά την πλήρη ένωση με την αλήθεια. Και το αλήθεια το γράφουν με αλφα κεφαλαίο. Άρα λοιπόν δεν είναι μια επιστημονική αλήθεια, αλλά είναι μια πνευματικής, μεταφυσικής, αν θέλετε, τάξος πραγματικότητα. Είναι φανερό ότι ο ορισμός αυτός έχει μια έντονα μεταφυσική ή πνευματική, ας την πούμε, διάσταση, αφού τελικά η υγεία συνίσταται, επαναλαμβάνω εντός εισαγωγικών, στην πλήρη ένωση με την αλήθεια, το αλφα κεφαλαίο. Πριν αναλύσουμε και σχολιάσουμε τα στοιχεία που προκύπτουν από τον ορισμό αυτόν, ας πούμε δύο λόγια για τον πατέρα της ομοιοπαθητικής, Χάνεμαν, του οποίου το πνευματικό στίγμα ως αλχημιστού και τέκτονος, δηλαδή μασόνου, άφησε το αποτύπωμά του και στο δημιούργημά του την ομοιοπαθητική. Ο Χάνεμαν δεν αυτοπροσδιοριζόταν ως χριστιανός, το αντίθετο. Όπως ο ίδιος γράφει σε μια επιστολή του για τον Κονφούκιο, ανοίγουν εισαγωγικά, εκεί μπορεί να βρεις, στον Κονφούκιο δηλαδή, λέει ο Χάνεμαν, θεϊκή σοφία για να διαβάσεις, χωρίς θαύματα, παύλα μύθους, και χωρίς δυσιδαιμονία. Είναι ένα σημαντικό σημάδι των καιρών ότι ο Κονφούκιος μπορεί να διαβαστεί από μας. Αυτόν τον ίδιο θα τον αγκαλιάσω πλέον γρήγορα μέσα στο βασίλειο των ευτυχισμένων πνευμάτων, τον ευεργέτη της ανθρωπότητος, ο οποίος μας οδήγησε στον ίσιο δρόμο προς τη σοφία και προς το Θεό, ήδη 650 χρόνια πριν από τον αρχηγό των φαντασιοκόπων. Ποιος είναι ο αρχηγός των φαντασιοκόπων? Είναι ο Χριστός. Αυτά είναι λόγια του ίδιου του Χάνεμαν. Κλείνουν τα εισαγωγικά. Η ζωή του Χάνεμαν, όπως διαβάζουμε, έχουν γραφεί βιβλία για το πρόσωπό του, ήταν ταραχώδης. Τα παιδιά του πέθαναν, ο ίδιος ξαναπαντρεύτηκε σε ηλικία 80 ετών, και σημειωτέων ότι εκείνη την εποχή ο μέσος όρος ζωής ήταν κάτω από τα 50. Όπως γράφει ο βιογράφος του Φρίτσε, ο βιογράφος του Χάνεμαν, ανοίγουν εισαγωγικά, ο Φρίντριχ Χάνεμαν, Φρίντριχ Σάμιουελ Χάνεμαν, έπρεπε να ζήσει, λέει, μέχρι το τέρμα με εκείνο που είχε κληροδοτήσει, που του είχε κληροδοτήσει ο πατέρας του, τον δαιμονισμό, λέει ο βιογράφος του, ο οποίος βλέπει με συμπάθεια τον πρόσωπο του Χάνεμαν. Έτσι κλείουν τα εισαγωγικά. Η παρουσία του Χάνεμαν έλαβε για τους οπαδούς του μεσιανικό χαρακτήρα, αφού, όπως γράφει ο σημερινός θεωρούμενος κορυφαίος διδάσκαλος της ομοιοπαθητικής σε παγκόσμιο επίπεδο σήμερα, Γιώργος Βιθούλκας, ανοίγουν εισαγωγικά, οι ιδέες του Χάνεμαν ήταν πολύ προωθημένες για τον πρωτόγονο τρόπο σκέψης των συναδέλφων του, που έμοιαζαν ανίκανοι οι συνάδελφοί του να κάνουν το απαραίτητο άλμα, εννοείται για να κατανοήσουν τις ιδέες αυτές. Κλείνουν τα εισαγωγικά. Τώρα, μετά την σύντομη εισαγωγή και την αναφορά στο πρόσωπο του ιδρυτού του Χάνεμαν, να δούμε κάποια στοιχεία εσωτερισμού ή αποκρυφισμού. Οι όροι σχεδόν ταυτίζονται, αποκρυφισμός, εσωτερισμός, είναι σχεδόν το ίδιο πράγμα. Και νεοεποχήτικα στοιχεία στην ομοιοπαθητική. Και πρώτα να ξεκινήσουμε από την αντίληψη για μια παγκόσμια ενέργεια, η οποία είναι το υπόβαθρο. Βασική παραδοχή λοιπόν όλου του αποκρυφιστικού, παύλα εσωτεριστικού χώρου και των ανατολικών θρησκειών, δηλαδή κυρίως Ινδουισμού, Βουδισμού, από εκεί την πήρε αυτή την αντίληψη μέσω θεοσοφίας και η λεγόμενη νέα εποχή του Ιεροχώου. Βασική παραδοχή λοιπόν, βασικότατη, είναι η αντίληψη ότι υπάρχει μια παγκόσμια ενέργεια, σαν ένας ωκεανός μέσα στον οποίο κολυμπούν όλα τα όντα.
Όπως γράφει ο Γιώργος Βιθούλκας, η πιο πιθανή υπόθεση για την κατάσταση του ύπνου είναι ότι κολυμπάμε σε μία διαχεόμενη θάλασσα λεπτής ενέργειας. Αυτό το είδος ενέργειας, ο ίδιος ο Βιθούλκας τα λέει αυτά, συνεχίζει, αυτό το είδος ενέργειας έχει δεχθεί διάφορες ονομασίες από διαφορετικούς ανθρώπους σε διαφορετικές εποχές της ιστορίας. Έχει αποκληθεί πράνα από τους Ινδουιστές. Vis mediatrix nature από τον Ιπποκράτη. Manale από τον Παράκελσο. Alkahest από τον Van Helmont. Αστρικό φως από τους καβαλιστές. Αζόθ από τους αλχημιστές. Πνεύμα από τον Φλάντ. Οσμική δύναμη από τον Ράιχεμπαχ. Ζωικός μαγνητισμός από τον Μέσμερ. Εθερική ενέργεια ή βιοενέργεια ή απλή ουσία από μυστικιστές και μεταφυσικούς όπως ο Σουίτενμπορκ. Ζωτική ενέργεια ή ζωτική δύναμη ή ζωτικό σώμα από τη Βιταλιστική Σχολή. Οργόνη από τον Βίλχελμ Ράιχ. Βιόπλασμα από σοβιετικούς επιστήμονες. Αντιήλη ή πέμπτη κατάσταση της ύλης από επιστήμονες κλπ. Και συνεχίζει ο Γιώργος Βιθούλκας. Και η προοπτική είναι ότι πιθανότατα θα την ακούμε με πολλές διαφορετικές ονομασίες στο μέλλον. Για τη συνεννόησή μας σε αυτήν την πραγματεία, αυτά είναι από το βιβλίο του Γιώργου Βιθούλκα «Η νέα διάσταση στην ιατρική», το οποίο βασικά χρησιμοποιήσαμε για αυτή τη μελέτη μας. Για τη συνεννόησή μας, λέει, σε αυτή την πραγματεία, για το βιβλίο του δηλαδή «Η νέα διάσταση στην ιατρική», θα την αποκαλούμε συμπαντική ενέργεια, γιατί αυτός ο όρος προσδιορίζει καλύτερα μία από τις βασικές ιδιότητές της, που είναι η συμπαντικότητα, τότε δηλαδή βρίσκεται παντού. Κλείνουν τα εισαγωγικά. Εδώ είπε πολλά πράγματα, ξέχασε όμως το τσι των Κινέζων, δεν ξέρω πώς το ξέχασε, εν πάση περιπτώσει. Και επίσης στην ανωτέρω εξίσωση θα πρέπει να προσθεθεί και ο όρος δύναμη, όπως συνάγεται από τα δικά τους πάντοτε κείμενα, που είναι σημαντικό και αυτό. Γι' αυτό και βρίσκουμε τον όρο δυναμοποίηση, δηλαδή αραίωση και ταρακούνημα των ομοιοπαθητικών φαρμάκων. Η συμπλήρωση της εξίσωσης πράνα ίσον όλα αυτά που ακούσατε με τον όρο ίσον δύναμη είναι διαφωτιστική για το ευρύτερο πλαίσιο των αντιλήψεων και πρακτικών, όπου χρησιμοποιείται ευρέως με ειδικό νόημα ο όρος αυτός. Αναφερόμεθα στον χώρο του νεοσατανισμού και της μαγείας. Να θυμίσουμε επίσης ότι τη σχετική με τον όρο αυτόν δύναμη, δηλαδή αντίληψη, και τις πρακτικές χειρισμού αυτής της δύναμης αναπτύσσει στη γνωστή κινηματογραφική αρχικά τριλογία και κατόπιν εξαλογία έξι μέρη, δηλαδή Star Wars, ο Τζόρτζ Λούκας. Ο κορυφαίος μετά τον Χάνεμαν ομοιοπαθητικός Κέντ αναπτύσσει εκτενώς τα περί ενέργειας, πράνα ίσον όλα αυτά που είπαμε, στο βιβλίο του «Διαλέξεις πάνω στη φιλοσοφία της ομοιοπαθητικής». Ο Γιώργος Βιθούλκας επίσης. Δεν θα ήθελα να επεκταθώ, γιατί θέλω να προχωρήσουμε. Η αντίληψη λοιπόν είναι ξεκάθαρη, ότι το θεμέλιο όλης αυτής της θεωρίας είναι η ύπαρξη αυτής της παγκόσμιας ενέργειας, η οποία όμως δεν είναι μετρήσιμη, δεν είναι φυσική ενέργεια, ηλεκτρομαγνητική, πυρηνική, θερμική, ό,τι άλλο θέλετε, αλλά είναι κάτι το απροσδιόριστο, το μεταφυσικό. Έχουμε έναν ξεκάθαρο πανθεϊσμό, αναφέρει στο χωρίο το οποίο είναι εκτενές και το παραλείπω ο Γιώργος Βιθούλκας από το βιβλίο του «Η επιστήμη της ομοιοπαθητικής», λέει ότι σύμφωνα με τον Κέντ, και αυτά τα δέχεται και ο ίδιος, η στοιχειώδης ουσία η οποία εκδηλώνει τη δύναμή της μέσω της δυναμοποίησης είναι πρικισμένη με μορφοποιητικό νου, η άψυχη ύλη δηλαδή είναι πρικισμένη με μορφοποιητικό νου, δεν μπορεί να της αποδοθεί ποσότητα αλλά μόνο ποιότητα σε βαθμούς τελειότητος, αναφέρει και τις φωτογραφίες Κίρλιαν και όλα αυτά, και μετά διαπιστώνουμε ότι εδώ έχουμε, όπως αντιλαμβανόμεθα, ένα ξεκάθαρο πανθεϊσμό.
Σε άλλα σημεία του βιβλίου του Διαλέξεις παρατηρεί ο Κέντ και τα εξή. Η ίδια η ενέργεια, λέει, δεν είναι ενέργεια, αλλά είναι μια δυναμική ουσία και είναι πρικισμένη με νοημοσύνη, που η οποία νοημοσύνη είναι από μόνη της μια ουσία. Και σε άλλο σημείο, πάλι του βιβλίου του Κέντ, υπάρχει, λέει, ένας υπέρτατος Θεός που είναι ουσιώδης και είναι μία ουσία. Τα πάντα προέρχονται και απορρέουν από Αυτόν. Όλα από το ανώτερο μέχρι και το τελευταίο υλικό σώμα με αυτόν τον τρόπο συνδέονται. Αν βέβαια υπάρχει διαχωρισμός και όχι συνεχής εισρωή από το πρώτο στο τελευταίο, τα τελευταία θα πάψουν να υπάρχουν. Κλείνουν τα εισαγωγικά. Αυτό σημαίνει αποδοχή της αιρέσεως, της εξαπορροής δημιουργίας των όντων, δηλαδή ότι δεν έγινε ο κόσμος με την άκτιστη δημιουργική ενέργεια του Θεού, αλλά έγινε εξαπορροής από τη δίωση, άρα ουσία των κτισμάτων και ουσία του Θεού ταυτίζονται. Αυτό είναι πολύ σημαντικό, διότι το βασικότερο δόγμα της Ορθοδόξου Πατερικής Θεολογίας είναι ότι μεταξύ ακτής του Θεού και κτιστών, κτισμάτων, δεν υπάρχει ουδεμία ομοιότης ουσίας. Αυτοί δέχονται ακριβώς το αντίθετο, που είναι η πίστη του πανθεϊσμού και του αποκρυφισμού και των ανατολικών θρησκειών, ότι δηλαδή εξ απορροής από την ουσία του Θεού προέκυψαν τα πάντα. Πανθεϊσμός, δηλαδή ξεκάθαρος. Και σε άλλο σημείο, η ουσία αυτή υπόκειται, λέει, σε αλλαγές, μπορεί να ρέει με τάξη ή με αταξία, μπορεί να είναι άρρωστη ή φυσιολογική, και οι αλλαγές σε μια μεγάλη έκταση μπορεί να παρατηρηθούν ή να προξενηθούν από τον ίδιο τον άνθρωπο. Ο Γιώργος Βιθούλκας, ο οποίος θεωρείται σήμερα ο μεγαλύτερος εν ζωή διδάσκαλος της ομοιοπαθητικής σε παγκόσμιο επίπεδο, για το ίδιο θέμα της συμπαντικής, όπως την ονομάζει, ενέργειας, δηλαδή πράνα, τσί και όλα αυτά, οργόνη του Βίλχελμ Ράιχ και όλα αυτά που είπαμε, γράφει και τα εξής αξιοπρόσεκτα. Το απόσπασμα αυτό τα λέγει σχεδόν όλα. Η τελευταία παράγραφος του αποσπάσματος μας λέει ξεκάθαρο ότι ο σκοπός όλης αυτής της εντός εισαγωγικών θεραπείας με το δυναμοποιημένο ομοιοπαθητικό φάρμακο είναι η αυτοεξέλιξη και η αυτοσωτηρία, όχι η Ανάσταση, την οποία προσδοκούμε εμείς οι χριστιανοί. Αυτά είναι σημαντικά, διότι ο κύριος Βιθούλκας πριν από 10 χρόνια και πλέον, πριν από 15 περίπου χρόνια, έκανε ένα έγγραφο προς την Ιερά Σύνοδο και διερήγνε τα ημάτια του ότι κάποιοι χριστιανοί καθηγητές πανεπιστημιακοί, κυρίως από τη Θεσσαλονίκη, τον αδικούν διότι προσδίδουν μια διάσταση πνευματική και αντίθετη προς την Ορθοδοξία στην ομοιοπαθητική, και λέει ότι δεν έχει καμία σχέση ομοιοπαθητική με θρησκεία, είναι καθαρή επιστήμη. Αν αυτά λοιπόν που διαβάζουμε και θα διαβάσουμε δείχνουν κάτι τέτοιο, ότι είναι καθαρή επιστήμη, μπορεί ο καθένας να το κρίνει μόνος του. Ανοίγουν λοιπόν εισαγωγικά. Η συμπαντική ενέργεια τροποποιείται και προσδιορίζεται ποιοτικά καθώς περνάει μέσα από τα διάφορα επίπεδα. Το διανοητικό, το συναισθηματικό και το σωματικό είναι τα τρία επίπεδα που αναφέρομαι και στην αρχή. Και φυσικά επηρεάζεται από τα δεδομένα του κάθε επίπεδου. Κατά κάποιον τρόπο πρέπει να φανταστούμε ότι η ενέργεια που ζωοποιεί την τριάδα της ύπαρξής μας, δηλαδή το διανοητικό, το συναισθηματικό και το σωματικό επίπεδο, χρωματίζεται από την ποιότητα του κάθε επίπεδου που είναι μοναδική για κάθε άτομο. Στην κατάσταση την υγιή υπάρχει μια αρμονική ροή αυτής της ενέργειας που διαπερνά τα επίπεδα ανενόχλητη, χωρίς διαταραχές ή αποκλίσεις. Με αυτό το σκεπτικό μπορούμε να ορίσουμε ότι η ασθένεια είναι δυνατόν να προσδιοριστεί με περιοχές συμπύκνωσης ή συσσόρευσης της ενέργειας ή με κόμβους που δεν επιτρέπουν την αρμονική ροή αυτής της ενέργειας. Ο βελονισμός, στην πραγματικότητα, λέει ο Βιθούλκας, βασίζεται στην ιδέα της απελευθέρωσης της ενέργειας και με το χειρισμό των σημείων της συμπύκνωσης ή συσσόρευσης της ενέργειας επαναφέρει την αρμονική ροή. Νομιμοποιεί και αποδέχεται και το βελονισμό, όπως και το ρέικι, όπως θα δείτε στη συνέχεια, εκτός από την ομοιοπαθητική που κυρίως ασκεί ο ίδιος, αλλά αποδέχεται και τα άλλα και τα βάζει στο ίδιο τσουβάλι, στο ίδιο ευρύτερο πλαίσιο.
Τα τρία επίπεδα μπορούν να αναγεννώνται ή να εκφυλίζονται ανεξάρτητα το ένα από το άλλο κλπ. Ο θεραπευτής πρέπει να έχει υπόψη του ότι υπάρχουν δύο δυνάμεις αντίθετες και αντίρροπες. Η μία οδηγεί τον οργανισμό προς τον εκφυλισμό και η άλλη είναι η δύναμη της ζωής, η μορφοποιητική σοφία που διαπλάθει και στηρίζει όλες τις έμβιες και άβιες εκδηλώσεις πάνω στη γη. Φαίνεται και από αυτό ότι σε αυτή την δύναμη της ζωής προσδίδει μία διάσταση πνευματική και μεταφυσική, αφού είναι αυτή που διαπλάθει και στηρίζει όλες τις έμβιες και άβιες εκδηλώσεις πάνω στη γη. Αυτές οι αντίθετες και αντίρροπες δυνάμεις βρίσκονται σε μια διαρκή κίνηση. Το τελικό αποτέλεσμα για το φυσικό σώμα είναι ότι η εντροπία θα κυριαρχήσει. Αυτή είναι μια έννοια από τη φυσική, ότι δηλαδή η ενέργεια μειούται και καταπίπτει. Η εντροπία λοιπόν θα κυριαρχήσει και το φυσικό σώμα θα αποσυνδεθεί. Αν όμως τα παραπάνω αληθεύουν, μπορούμε να συμπεράνουμε, συνεχίζει ο κύριος Βυθούλκας, ότι η αρχή της ζωής θα κυριαρχήσει επίσης σε ορισμένες περιπτώσεις, εφόσον πρέπει να υπάρχει μια ισορροπία μεταξύ των δύο αντιθέτων δυνάμεων, της εντροπίας και της δύναμης ζωής. Αυτό τι μας θυμίζει το γιν και το γιάνγκ. Έτσι. Εάν έτσι έχουν τα πράγματα, συνεχίζει πάντα ο κύριος Βυθούλκας, η αρχή της ζωής θα δώσει τη δυνατότητα στο άτομο να επιζήσει πιθανόν και να συνεχίσει να ζει σε μία άλλη διάσταση. Δείτε τώρα με αυτά που λέγει την άρνηση της Αναστάσεως. Κατά τα άλλα διαμαρτύρεται ότι τον αδίκησαν οι καθηγητές στην επιστημιακή, δίδοντας μία διάσταση αντιχριστιανική στην ομοιοπαθητική. Ακούστε, αν αυτό αποτελεί πραγματικά δυνατότητα, δηλαδή να συνεχίσει να ζει κάποιος σε μία άλλη διάσταση, ο μόνος τρόπος με τον οποίο ένα άτομο μπορεί να επιζήσει μετά το φυσικό θάνατο είναι να εξελιχθεί πνευματικά και ψυχικά, φθάνοντας στο βαθμό της τελειότητας και ενότητας σε αυτά τα επίπεδα, τα τρία επίπεδα, σωματικό, συναισθηματικό και πνευματικό, που θα χαρακτηρίζονται από αγάπη και σοφία. Τώρα και οι όροι αγάπη και σοφία μας θυμίζουν πράγματα του χώρου του θεοσοφίας και λοιπά, αγάπη και σοφία, και συνεχίζει. Με αυτόν τον τρόπο θα αποτελέσει μια ολοκληρωμένη και συνδετική μονάδα με ελάχιστες διασπαστικές αρνητικές ενέργειες και έτσι θα παραμείνει μια ενοποιημένη οντότητα με ομοιογενή ενέργεια πέρα από το φυσικό σώμα. Κλείνω τα εισαγωγικά. Αυτό τι σημαίνει λοιπόν? Είναι ο πατήρ Αντώνιος με τη διορατικότητά του ορθότατα κατέταξε την ομοιοπαθητική στο χώρο των συστημάτων αυτοσωτηρίας και αυτοπραγμάτωσης και αυτοεξέλιξης, θετικής σκέψης, και επίσης την θεώρησε ως μία μορφή αλχημίας. Άρνηση λοιπόν της Αναστάσεως και παραδοχή της σωτηρίας μέσω της αυτοεξέλιξης. Ξεκάθαρα. Κλείνουν λοιπόν τα εισαγωγικά. Όπως παρατηρούμε στο ανωτέρω παράθεμα, πράγμα που χαρακτηρίζει γενικότερα τη συγγραφική παραγωγή των λεγόμενων εναλλακτικών θεραπείων, ο κύριος Βυθούλκας προσπαθεί να εκφράσει με ορολογία επιστημονικοφανή τις εσωτεριστικές, αποκρυφιστικές, ανατολικοθρησκευτικές, νεοεποχήτικες δοξασίες και αντιλήψεις, έτσι ώστε αυτές να είναι πιο εύπεπτες από τον σύγχρονο αναγνώστη. Θα μπορούσε κανείς να αναφέρει και άλλα σημεία, αλλά να πάμε παρακάτω. Κλείνοντας το θέμα προσωρινά της κατά Βυθούλκα συμπαντικής ενέργειας, ίσον πράνα κλπ, θέμα που δεν κλείνει φυσικά, αφού είναι το κεντρικό όλων των εναλλακτικών θεραπείων, να παρατηρήσουμε ακόμη κάτι το οποίο δεν το βρήκαμε ακόμη γραμμένο, αλλά εδηλώθη από ομοιοπαθητικό, αυτοπροσδιοριζόμενο ως χριστιανό, στη συνάντηση θεολόγων με ομοιοπαθητικούς στη Θεολογική Σχολή του Αριστοτελείου Πανεπιστημίου το 1997. Πρόκειται για την καταφανή, εξ επόψεως ορθοδόξου φυσικά, πλάνη, ότι η συμπαντική ενέργεια ίσον πράνα, ίσον τσί, ίσον οργών, ίσον, ταυτίζεται με την άκτιστο θεία ενέργεια. Αυτό πιστεύουν, ότι η πράνα ταυτίζεται με την άκτιστο θεία ενέργεια. Εμείς ξέρουμε από την παράδοση την ορθόδοξη ότι υπάρχουν
ότι υπάρχει άκτιστος θεία ενέργεια και υπάρχουν και οι κτιστές ενέργειες, μεταξύ των οποίων κτιστών ενεργειών είναι και οι δαιμονικές ενέργειες. Τώρα είναι δυνατόν όλα αυτά που ακούσαμε για την πράνα και την οργόνη και λοιπά να ταυτίζονται με την άκτιστο θεία ενέργεια? Τα συμπεράσματα μπορεί να τα βγάλει ο καθένας μόνος του. Ένα δεύτερο στοιχείο αποκρυφισμού, παύλα εσωτερισμού, που έχει άμεση σχέση με το προηγούμενο για την ύπαρξη αυτής της παγκόσμιας ενέργειας, είναι η πίστη στην ύπαρξη των τσάκρας και στις δονήσεις και στους συντονισμούς, όχι με την έννοια της φυσικής αλλά με την έννοια του αποκρυφισμού. Διαβάζουμε στο πλήρες βιβλίο της ομοιοπαθητικής: «Η ομοιοπαθητική βοηθά να ανοίξουν τα ανώτερα κέντρα, τα τσάκρας, για να εισρεύσει από εκεί η πνευματική και ουράνια ενέργεια». Και ο Γιώργος Βυθούλκας γράφει: «Για να απομακρύνουμε ένα στρώμα πρέπει να συνταγογραφήσουμε το ειδικό φάρμακο που συντονίζεται με τη δόνηση αυτού του επιπέδου». Και σε άλλο σημείο: «Τρίτη θεραπευτική μέθοδος με την οποία διεγείρεται άμεσα το δυναμικό επίπεδο είναι δια της χορηγήσεως του ομοιοπαθητικού δυναμοποιημένου φαρμάκου». Και λοιπά και λοιπά. Άρα λοιπόν, και το λένε αυτό και το τονίζουν, ότι το δυναμοποιημένο ομοιοπαθητικό φάρμακο δεν δρά με τρόπο φυσικό αλλά με τρόπο ενεργειακό, με τον τρόπο αυτό που είδαμε, δηλαδή σε ένα επίπεδο κραδασμών συντονίζονται οι κραδασμοί του φαρμάκου και ενεργοποιούν κραδασμούς όχι τόσο του φυσικού σώματος αλλά του συναισθηματικού και του πνευματικού επίπεδου, δηλαδή με ορολογία Μπέιλι θα λέγαμε για το αστρικό και το εθερικό σώμα, και εκεί λοιπόν γίνεται ουσιαστικά η θεραπεία. Και σε άλλο σημείο πάλι ο Γιώργος Βυθούλκας: «Μια άλλη θεραπευτική μέθοδος που μπορεί να επηρεάσει άμεσα το δυναμικό επίπεδο είναι δια της επιθέσεως των χειρών, θεραπεία από ένα υψηλής πνευματικής στάθμης άτομο». Προφανώς πρόκειται για το ρέικι ή για τις βιοενεργειακές θεραπείες. Και νομιμοποιούνται και καταξιώνονται και αυτές εδώ πέρα. Είπαμε λοιπόν αυτά, ανάλογη με αυτά είναι η λεγόμενη εσωτέρα θεραπευτική της Αλίκης Μπέιλι, την οποία εφαρμόζει η Θεοσοφία. Με μια δήλωση, η ομοιοπαθητικός Λιώπη Καλαϊτζάκη δίνει και στην ομοιοπαθητική μια ακόμη πιο εσωτερική διάσταση, ταυτίζοντάς την σχεδόν με τις θεραπείες, οι οποίες όπως είπαμε στην αρχή δεν έχουν καθόλου υλικό, παύλο εμπειρικό υπόβαθρο. Τι γράφει η κυρία Λιώπη Καλαϊτζάκη? Ανοίγουν εισαγωγικά. «Το ομοιοπαθητικό γιατρικό υπάρχει παντού τριγύρω μας, έξω και μέσα μας. Είναι το κάθε ενεργειακό δυναμικό πεδίο που είτε χορηγείται σε κάψουλα από το θεραπευτή, είτε παράγεται ή αξιοποιείται από το υποσυνείδητο του νου». Παράγεται από το υποσυνείδητο του νου. Λοιπόν, και έρχεται να συμπληρώσει θεραπευτικά τις ανάλογες περιοχές του ζωτικού παιδιακού μας περιβάλλοντος. Κλείνουν τα εισαγωγικά. Ήδη σε ένα από τα παρατεθέντα ανωτέρω κείμενα ακούσαμε για το πόσο σημαντική είναι για τους ομοιοπαθητικούς η επιλογή, και για τον κάθε γιατρό φυσικά, η επιλογή του σωστού φαρμάκου, αλλά σημασία έχει πόσο οι ομοιοπαθητικοί κάνουν την επιλογή. Το πρόβλημα με την ομοιοπαθητική είναι ότι η αγωνιώδης προσπάθειά τους τους οδηγεί και πάλι σε αποκρυφιστικές ατραπούς. Έτσι μιλούν, παρακαλώ, για ψυχή του φαρμάκου, το οποίο για να είναι αποτελεσματικό πρέπει να συνδυαστεί με την ανάλογη ψυχή του ασθενούς. Ήδη ο Χάνεμαν στο βασικό βιβλίο του «Όργανων της θεραπευτικής τέχνης» αφιερώνει το τρίτο από τα τέσσερα μέρη του στην παρουσίαση της, θα λέγαμε, φαρμακολογίας, αν είναι φαρμακολογία, της ψυχής των κυριωτέρων ομοιοπαθητικών φαρμάκων. Και ο Γιώργος Βυθούλκας στο ήδη αναφερθέν βιβλίο του «Η επιστήμη της ομοιοπαθητικής» αποφαίνεται: «Μελετούμε προσεκτικά το φάρμακο στην ματέρια μέντικα». Είναι, θα λέγαμε, η φαρμακολογία των ομοιοπαθητικών, η ματέρια μέντικα. Εάν η ουσία, μέσα σε εισαγωγικά ψυχή, μέσα σε παρένθεση ψυχή του φαρμάκου, φαίνεται να ταιριάζει με την ουσία, μέσα σε παρένθεση ψυχή του ασθενούς, και αν η ομάδα των σπουδαιότερων συμπτωμάτων καλύπτεται,
τότε το φάρμακο μπορεί να δοθεί ανεπιφύλακτα. Έτσι, στην περίπτωση που ταιριάζει η ψυχή του φαρμάκου τόσο καλά με την ψυχή του ασθενούς, η διεργασία της ανάλυσης της περίπτωσης θα γίνει εξαιρετικά γρήγορα στα χέρια ενός προχωρημένου ομοιοπαθητικού. Άλλο στοιχείο, τρίτο, αποκρυφισμού παύλα εσωτερισμού. Η χρήση του εκκρεμού, αν είναι δυνατόν, και των ονείρων, της ερμηνείας των ονείρων, προκειμένου να επιλέξουν το κατάλληλο φάρμακο. Για να μην ξοδεύουμε χρόνο, θα μπορούσα να σας διαβάσω τα σχετικά κείμενα. Λοιπόν, για να βρούνε λοιπόν και πώς θα συντονίζεται η ψυχή του φαρμάκου και η ψυχή του ασθενούς, χρησιμοποιούν το εκκρεμές που χρησιμοποιεί ο αποκρυφισμός και την ερμηνεία των ονείρων, αν είναι δυνατόν. Κατά τα άλλα, είναι αυστηρή επιστήμη ομοιοπαθητική και δεν έχει καμία σχέση με θρησκεία. Τώρα, ήδη μιλήσαμε ένα τέταρτο στοιχείο. Η πίστη στα τρία επίπεδα ή τρία σώματα καλύτερα, που ήδη είπαμε κάποια πράγματα, δεν το λένε πάντα με σαφήνεια, το λένε συνεσκιασμένος. Στο βάθος, νομίζω ότι υιοθετείται η αποκρυφιστική αντίληψη για την ύπαρξη και άλλων σωμάτων εκτός από το φυσικό. Μόνο που η ορολογία που χρησιμοποιείται είναι κάπως σκοτεινή, γίνεται μια προσπάθεια να είναι επιστημονικοφανής. Έτσι λοιπόν κάνουν λόγο για το διανοητικό επίπεδο, το οποίο είναι βαθύτερο, για το συναισθηματικό επίπεδο, το οποίο είναι μεσαίο, και για το σωματικό επίπεδο, το οποίο είναι το κατώτερο. Για να είναι ο άνθρωπος υγιής πρέπει να απαλλαγεί από τον εγωισμό στο διανοητικό επίπεδο, από τα πάθη στο συναισθηματικό και από τον σωματικό πόνο στο σωματικό επίπεδο. Η Αλίκη Μπέιλι στο βιβλίο της Εσωτέρα Θεραπευτική, που είναι ένας τόμος στα ελληνικά 750 σελίδων, λέγει τα ίδια πράγματα χωρίς το φόβο να παρεξηγηθούν τα λεγόμενά της και να θεωρηθούν εντός εισαγωγικών μη επιστημονικά. Δεν έχει τέτοιους ενδυασμούς η Αλίκη Μπέιλι. Έτσι κάνει λόγο για το παχυλό φυσικό σώμα πρώτον, δεύτερον για το εθερικό σώμα, και κάνει μια αναφορά και σε αυτό τον όρο ο κύριος Βυθούλκα στο βιβλίο του «Η νέα διάσταση στην ιατρική». Και τρίτον, λέει η Αλίκη Μπέιλι, για το αστρικό σώμα ή σώμα της επιθυμίας ή συγκινησιακό σώμα και για το νοητικό σώμα. Και αυτά είναι κοινές παραδοχές του ευρυτέρου αποκρυφιστικού χώρου. Κατά τον Χάνεμαν, ανοίγουν εισαγωγικά, τον πατέρα της ομοιοπαθητικής, που είναι απόλυτη αυθεντία για όλους τους ομοιοπαθητικούς, η αιτία των φυσικών ασθενειών θα πρέπει να αναζητηθεί σε ένα δυναμικό επίπεδο και ουδέποτε σε φυσικοχημικό υλικό επίπεδο, δηλαδή αυτό που κάνει η κλασική ιατρική, να βγάζει ακτινογραφίες, αξονικές, μαγνητικές, να κάνει αναλύσεις από εδώ και από εκεί. Αυτά είναι, ας πούμε, πολύ χοντροκομμένα πράγματα για αυτούς. Η αναζήτηση των αιτίων της ασθένειας θα πρέπει να αναζητηθεί σε ένα βαθύτερο επίπεδο, δηλαδή ουσιαστικά στο εθερικό σώμα, για να μιλήσουμε με τη γλώσσα της Μπέιλι. Η οποία λέγει το 90% των αιτίων της ασθένειας βρίσκονται στο εθερικό και αστρικό σώμα. Κακή χρήση της νοητικής ενέργειας, λέει η Μπέιλι, κακή χρήση της νοητικής ενέργειας, αυτό που οι εναλλακτικοί λένε μπλοκάρισμα της ενέργειας, είναι το ίδιο πράγμα, και κακή εφαρμογή της επιθυμίας είναι οι κυριότεροι παράγοντες της ασθένειας και ούτω καθεξής. Ένα πέμπτο στοιχείο. Η λεγόμενη αποσύνδεση, που είναι η γιογική πρατιαχάρα. Οι εναλλακτικοί και συγκεκριμένα εδώ οι ομοιοπαθητικοί αποδέχονται τις καταστάσεις μεταλλαγμένης συνείδησης ή συναίσθησης σαν αυτές που προξενούν παραδείγματος χάρη τα ναρκωτικά, το LSD, το φυσικό ναρκωτικό μεσκαλίνη που περιγράφει ο Κάρλος Καστανέντα και ούτε καθεξής. Καταδικάζουν βέβαια τη χρήση χημικών ουσιών για το σκοπό αυτό, για την πρόκληση καταστάσεων μεταλλαγμένης συνείδησης. Δεν θα πρέπει να γίνεται, λέει, με τη χρήση ουσιών, LSD και ναρκωτικών, όχι. Αλλά η μεταλλαγμένη συνείδηση μέσω τεχνικών τύπου γιόγκα επαινείται και συνιστάται ως λίαν επωφελής για την υγεία και για την πνευματική ανέλυξη. Διότι ο στόχος δεν είναι απλώς η σωματική υγεία, αλλά είναι η πνευματική ανέλυξη.
Ένας από τους τρόπους που αποδέχεται και συνιστά η ομοιοπαθητική για την επίτευξη μεταλλαγμένης συνείδησης είναι η λεγόμενη αποσύνδεση ή απόσπαση από τα δεδομένα των αισθήσεων αλλά και τις προσκολήσεις του νου. Είναι αυτό που στη γιωγική σανσκριτική ορολογία ονομάζεται πράτια χάρα, δηλαδή απόσπαση της προσοχής ή αποσύνδεση. Η αποσύνδεση αυτή, δηλαδή η πράτια χάρα, είναι για τον κύριο Βυθούλκα, ανοίγουν εισαγωγικά, θεμελιώδης παράγοντας για τη συνέχιση της ζωής. Όταν το φυσικό σώμα δεν είναι πια ικανό να συνεχίσει τη λειτουργία του, επειδή είναι πολύ κουρασμένο, εξαντλημένο ή άσχημα πληγωμένο, η αποσύνδεση είναι απόλυτα απαραίτητη για να εμποδιστεί η παραπέρα επιδείνωση. Και λοιπά και λοιπά. Η ικανότητα και παρακάτω να αποσυνδεόμαστε συνειδητά και με τη θέλησή μας, αυτό είναι το ζητούμενο, όχι με το LSD, συνειδητά και με τη θέλησή μας, προϋποθέτει έναν υψηλό βαθμό εξέλιξης του ατόμου και του δίνει τη δυνατότητα να αναγεννάται με τη θέλησή του. Για να πραγματοποιηθεί η αναζωογόνηση, ο ενσυνείδητος νους μαζί με τις πέντε σωματικές αισθήσεις πρέπει να υποταχθούν με έναν φυσικό τρόπο, δηλαδή με ύπνο, με καταστάσεις αυτοσυγκέντρωσης, με αυτούπνωση, τα λέει ο ίδιος, έτσι, με διαλογισμό, με έκσταση, με βαθιές θρησκευτικές εμπειρίες, με εξωσωματικές εμπειρίες στο γιόγκι κλπ. Ο ίδιος τα λέει, είναι εντός εισαγωγικών αυτά. Με άλλα λόγια, το άτομο πρέπει να διακόπτει τη σύνδεσή του με τον φυσικό κόσμο. Όλα αυτά είναι εντός εισαγωγικών, έτσι, του κυρίου Βυθούλκα. Εδώ, σύμφωνα με την αρχή των ομοίων, η καθαρότητα, η διάβγεια και η συνάφεια των επιπέδων, συγγνώμη, των πεδίων του ατόμου, το ίδιο είναι, θα καθορίσει την ποιότητα υψηλότερων ή χαμηλότερων περιοχών της κοσμικής ενέργειας με την οποία το άτομο θα έρθει σε επαφή. Άρα έχουμε μέσω γιόγκα και μέσω έκστασης και μέσω αυτούπνωσης την σύνδεση με κοσμικά επίπεδα από τα οποία θα πάρουμε ενέργεια. Κατά τη διάρκεια της διαδικασίας της αποσύνδεσης, πάντα το απόσπασμα εντός εισαγωγικών αυτά, το φυσιολογικό άτομο χάνει τον έλεγχο πάνω στο φυσικό του σώμα, ανοίγει την ύπαρξή του στην επίδραση κοσμικών, μέσα σε παρένθεση, συμπαντικών πεδίων ενέργειας που προσομοιάζουν με τις συχνότητες δόνησης των δικών του πεδίων. Αυτός είναι ο λόγος για τον οποίο διαφορετικοί άνθρωποι έχουν διαφορετικές εμπειρίες κατά τη διάρκεια τέτοιων καταστάσεων, μερικές από τις οποίες μπορεί να είναι πολύ τρομακτικές και μερικές πολύ ευχάριστες. Οι μύστες των αρχαίων χώρων όπως της Ελλάδας, της Αιγύπτου και της Ινδίας, για να επιτύχουν την αποσύνδεση χρησιμοποιούν συγκεκριμένα άτομα, λέει για έκτη αίσθηση, λέει για μυστικιστικές εμπειρίες και τι δεν λέει. Κλείνουν τα εισαγωγικά κάποια στιγμή, όλα αυτά είναι από το βιβλίο «Η νέα διάσταση» στην ιατρική σελίδα 103. Είπαμε λοιπόν ως μέσα επίτευξης και την ύπνωση και την έκσταση στη γιόγκα. Και οι καταστάσεις αυτές είναι εξαιρετικά ζωογόνες και χάνει το άτομο τον ενσυνείδητο έλεγχο πάνω στο φυσικό του σώμα. Και λίγο παρακάτω. Αυτά τα φαινόμενα, δηλαδή της αποσύνδεσης, γιονγκικά σανσκριτικά πράτια χάρα, είναι δυνατόν να συμβαίνουν επειδή απλούστατο ο ανθρώπινος οργανισμός είναι δομημένος βάση όχι μόνο ενός απλού φυσικού σχηματισμού, αλλά είναι επίσης ένας ενεργειακός σχηματισμός. Δηλαδή δεν έχουμε μόνο το φυσικό σώμα. Μερικοί προτιμούν αυτόν τον ενεργειακό σχηματισμό να τον αποκαλούν εθερικό σώμα, άλλοι αστρικό σώμα, άλλοι πάλι βιοενέργεια. Ενώ οι φυσικοί επιστήμονες συνήθισαν να τον αποκαλούν αντίηλη και όσοι ερευνούν τα μικρά εντός εισαγωγικών μικρά συμπλέγματα, νάτι εδώ πάλι η επιστημονικοφανής ορολογία, μικρά συμπλέγματα, λέει ο άλλος, τι είναι αυτά ρε παιδί μου, και κβαντικά αυτά, και ναι, επιστημονικοφανή, και αν το κοσκινήσεις δεν είναι τίποτα. Προτιμούν, δηλαδή στον χώρο της φυσικής είναι, αλλά εδώ όπως αυτοί τα χρησιμοποιούν δεν είναι. Άλλοι λοιπόν προτιμούν, λέει, να τον ονομάζουν πέμπτη κατάσταση της ύλης και λοιπά και λοιπά. Για να επιτύχει κανείς μια μόνιμη κατάσταση αλλαγμένης συνειδητότητας,
Το άτομο πρέπει να ξεπεράσει συγκεκριμένα αυτοματοποιημένα πρότυπα κλπ. Ναι. Κατά τα άλλα λοιπόν η ομοπαθική δεν έχει καμία σχέση με θρησκεία, αλλά είναι αυστηρή επιστήμη. Πάμε παρακάτω. Έκτο στοιχείο, αποκρυφισμού εσωτερισμού νεοεποχήτικης αντίληψης. Ανέλυξη ατομική και παγκόσμια μέσω ενός γκβαντικού άλματος, αυτό κι αν είναι, προς ένα ανώτερο εξελικτικό επίπεδο. Η ομοιοπαθητική τελικώς αποτελεί ένα σωτηριολογικό σύστημα. Λέει πάλι ο κύριος Βυθούλκας και τον χρησιμοποιώ αυτόν, διότι σήμερα είναι κατά κοινή παραδοχή του χώρου αυτού ο μεγαλύτερος εν ζωή ομοιοπαθητικός δάσκαλος κλπ. Κλπ. Η πείρα μου με οδηγεί στην ακλόνητη πίστη ότι η ομοιοπαθητική μπορεί να βοηθήσει αποτελεσματικά την άρρωστη ανθρωπότητα σε αυτή την προσπάθεια για να αποτελέσει ένα ανεκτίμητο μέσο για τη γοργή πνευματική ανέλυξη του ανθρωπίνου γένους. Άρα λοιπόν η ομοιοπαθητική, κλείνουν τα εισαγωγικά, άρα λοιπόν η ομοιοπαθητική είναι κάτι πολύ περισσότερο και πάνω από μία νέα μέθοδος θεραπείας του σώματος. Είναι αυτό κυρίως θεραπεία και των παθών στο συναισθηματικό και νοητικό επίπεδο, αλλά και πέραν αυτού ένα σωτηριολογικό σύστημα σε προσωπικό και παγκόσμιο επίπεδο. Η ομοιοπαθητική βεβαιώνουν με πάσα σοβαρότητα ότι θεραπεύουν τα πάθη, όπως η ζήλια, ο εγωισμός και ούτω καθεξής, με το δυναμοποιημένο ομοιοπαθητικό φάρμακο. Οπότε αυτό που είχε πει ο θεωρούμενος μεγάλος ομοιοπαθητικός Σμιτ, ότι η ομοιοπαθητική κυριολεκτικά σώζει ψυχές, το εννοούσε. Συνεπώς, η αμαρτία και τα πάθη δεν είναι αυτοπροαίρετη παράβαση του θελήματος του Θεού και χωρισμός από το Θεό, όπως διδάσκει η Ορθόδοξη Εκκλησία, αλλά τι είναι τα πάθη. Είναι μπλοκάρισμα της πράνα, της συμπαντικής ενέργειας και θεραπεύονται με το δυναμοποιημένο ομοιοπαθητικό φάρμακο. Έτσι όμως ακυρώνεται το έργο της Εκκλησίας ως ιατρείου πνευματικού και υποκαθίσταται από το έργο της ομοιοπαθητικής. Άρα λοιπόν δεν θα πάει ο πιστός να πει στο πνευματικό του «Υποφέρω από τη ζήλια, από την οργή, από το θυμό, από την υπερηφάνεια, από, δεν χρειάζεται». Πάει στον ομοιοπαθητικό και του δίνει το κατάλληλο φάρμακο, το οποίο θα το βρει με το εκρεμές και με την ερμηνεία των ονείρων και με τους άλλους τρόπους, και έτσι λοιπόν σε συναισθηματικό και σε νοητικό επίπεδο απαλλάσσεται κανείς από τα πάθη. Με πάσα σοβαρότητα λέγονται αυτά. Κατά τα άλλα η ομοιοπαθητική δεν έχει καμία σχέση με θρησκεία. Και η ανάγκη να γνωρίσουν τον εαυτό τους κλπ. Δηλαδή ουσιαστικά αυτό που είπαμε, ένα σύστημα αυτογνωσίας, αυτοπραγμάτωσης, αυτοσωτηρίας, αυτοεξέλιξης. Άλλο κεφάλαιο, δεν μας παίρνει ο χρόνος. Ο θεραπευτής είναι ένας πνευματικά μοιημένος. Δεν είναι ένας απλός σπουδαγμένος και πρέπει να γνωρίζει, λέει, τεχνικές και μεθόδους κλπ. Κλπ. Για να επανέλθουμε πάλι στο κουβαντικό άλμα που είπαμε, αυτό λέει δεν θα γίνει με έναν τρόπο έτσι προοδευτικό, αλλά θα είναι μία ευνίδια μετάβαση, θα είναι ένα γκβαντικό πείδημα. Και με έναν τρόπο που θυμίζει έτσι έναν λόγο προφητικό, σαν αυτό που βρίσκουμε ας πούμε στο βιβλίο του Νίτσε «Τάδε Έφη Ζαρατούστρα», μιλάει ας πούμε ο κύριος Βυθούλκας και λέει, ακούστε ας πούμε, με μια βεβαιότητα ενός, όχι ενός επιστήμονος, αλλά ενός ας πούμε οραματιστή και προφήτη. Στο κοντινό μέλλον η σπουδαιότητα του διανοητικού και του συναισθηματικού επίπεδου θα εκτιμηθούν πολύ περισσότερο και ο κόσμος θα κατανοήσει την πρωταρχική σημασία του εκπαιδευτικού μας συστήματος για την ευημερία του συνόλου. Έχουμε λοιπόν πρόταση για μια νέα εκπαίδευση. Η εκπαίδευση θα αναδιοργανωθεί και θα γίνει περισσότερο ανθρώπινη κλπ. Οι φοιτητές θα νιώθουν πραγματικά χαρούμενοι που φοιτούν σε τέτοια εκπαιδευτικά κέντρα. Οραματίζονται σχολεία όπου για τις συμφωνίες του Μπετόβεν, για τη ζωγραφική του Ρέμπραντ, θα διατίθεται ο ίδιος χρόνος διδασκαλίας όπως για τη φυσική και τη χημεία κλπ. Κλπ. Θα συμβαδίζουν όλα αυτά με τη διδασκαλία της μυστικής φιλοσοφίας των Αιγυπτίων, των Εβραίων και των Ινδών. Η εκπαίδευση έτσι όπως λειτουργεί σήμερα είναι ανισόρροπη κλπ. Κλπ. Άρα λοιπόν, και το λέει σε άλλο σημείο, θα υπάρξει ελπίδα επιβίωσης για αυτόν τον πλανήτη, όπως ακριβώς εκφράζονται οι σέκτες, μοναδική λύση σωτηρίας σε ατομικό, οικογενειακό, κοινωνικό, εθνικό, παγκόσμιο επίπεδο. Μοναδική λύση σωτηρίας λοιπόν είναι
είναι εντός εισαγωγικών, θα υπάρξει ελπίδα επιβίωσης για αυτόν τον πλανήτη μόνο εάν εμφανιστεί ένας νέος τύπος ανθρώπου που θα συγκεράσει και θα χρησιμοποιήσει ολόκληρη τη γνώση σε όλες τις εκφράσεις όπως μας την κληροδότησαν αιώνες αναζητήσεων και διαλογισμού. Κλείνουν τα εισαγωγικά. Η νέα διάσταση στην ιατρική, σελίδα 102. Κατά τα άλλα, η ομοιοπαθητική είναι αυστηρή επιστήμη. Και λοιπά και λοιπά. Και το σχολείο του μέλλοντος, έτσι όπως το οραματίζεται, θα το διευθύνουν οι καλύτερες πνευματικές προσωπικότητες που ζουν σήμερα στον πλανήτη μας, αυτοί που θα σπείρουν τους σπόρους μιας μεγάλης μετάλλαξης για ένα νέο συλλογικό κβαντικό άλμα στην ανθρώπινη συνείδηση. Επειδή ο χρόνος σχεδόν τελειώνει, να πω επίσης ένα το οποίο είναι πολύ, ας πούμε, χαρακτηριστικό. Η ομοιοπαθητική θεραπεία, παρακαλώ, εξαλείφει και τα καρμικά φορτία από προηγούμενες ζωές. Ανοίγουν εισαγωγικά. Με αφορμή αυτές τις δύσκολες, είναι από το βιβλίο «Η επιστήμη της ομοιοπαθητικής» του κυρίου Γιώργου Βιθούλκα. Με αφορμή αυτές τις δύσκολες περιπτώσεις, ο ασχολούμενος με τον ανατολικό μυστικισμό αναρωτιέται για την καρμική συμμετοχή της ομοιοπαθητικής θεραπείας. Αρχικά το θέτει έτσι σε επίπεδο ανώδυνο θεωρητικό. Μήπως δίνοντας ένα φάρμακο θεραπεύουμε μια κατάσταση η οποία σκοπό να αποτελέσει κέντρισμα για την πνευματική ανύψωση του ατόμου? Η απάντηση εξαρτάται από το πώς δέχεται και εφαρμόζει ο ασθενής την ομοιοπαθητική θεραπεία. Πρέπει δηλαδή ο ασθενής να έχει οξύνια και συνέστηση της θεραπευτικής αυτής, ώστε καταρχήν να συνεργάζεται σωστά με τον γιατρό όσον αφορά την αυτοπαρατήρηση και την εξομολόγηση, που είναι απαραίτητα για την ανέβρεση του φαρμάκου. Το ίδιο σημαντικό είναι, αφού ο ασθενής πάρει το φάρμακο, να δείξει αρκετή υπομονή και να αφήσει τη θεραπεία να συμπληρώσει την πορεία της όσο χρειαστεί, χωρίς να παρέμβει με άλλους τρόπους. Η ομοιοπαθητική απαιτεί σημαντική συμμετοχή από τους οπαδούς της. Στην καθημερινή του ζωή πρέπει να ακολουθούν ένα σχετικά φυσικό διαιτολόγιο, πρέπει να αποφεύγουν οποιασδήποτε ουσίες είναι δυνατόν να επηρεάζουν τις λειτουργίες του αμυντικού τους μηχανισμού, πρέπει να παρατηρούν τις αντιδράσεις τους. Και τελειώνει. Εάν ο ασθενής θελήσει να υποστεί αυτή την μάλλον απαιτητική αγωγή, τότε, σημειώστε, οι καρμικές επιδράσεις της ασθένειας αντιμετωπίζονται μέσα στην πορεία της θεραπείας. Κλείνοντας, αυτό τι σημαίνει λοιπόν? Ότι το αρνητικό κάρμα από προηγούμενες ζωές εξαλείφεται με την ομοιοπαθητική θεραπεία. Άλλα χωρία, πλήθος, δεν θα μπορούσε κανείς με τις ώρες να μιλάει για την εκπαίδευση του θεραπευτού, ο οποίος θα πρέπει να είναι, λέει, ένας ποιημένος κλπ. Άλλη εκπαίδευση για τους προχωρημένους, άλλη εκπαίδευση για τους αρχαρίους, αλλά και εκπαίδευση του ασθενούς, ο οποίος θα πρέπει να μάθει ο ασθενής τον τρόπο να έρχεται σε επαφή με τη θεραπευτική ενέργεια της ζωτικής δύναμης, όπως ακριβώς οι γιόγκοι μαθαίνουν να ελέγχουν τις ακούσιες διαδικασίες στο σώμα τους. Αυτά τα ξέρουν αυτοί που πηγαίνουν για να δεχθούν υπηρεσίες ομοιοπαθητικές, ότι δηλαδή και οι ίδιοι ασθενείς πρέπει να μάθουν να έρχονται σε επαφή με τη θεραπευτική ενέργεια, δηλαδή με την πράνα, όπως ακριβώς οι γιόγκοι μαθαίνουν να ελέγχουν τις ακούσιες διαδικασίες στο σώμα τους. Πίστη στην αστρολογία. Εάν θα είχαμε τον χρόνο, θα μπορούσα να σας διαβάσω από τη Materia Medica περιγραφές τύπων φαρμάκων που συνδυάζονται με τύπους ανθρώπων που έχουν απόλυτη αντιστοιχία. Αν ανοίξετε ένα εγχειρίδιο αστρολογίας που λέει, ας πούμε, ότι η γυναίκα κρυός είναι έτσι, ο άνδρας είναι έτσι, αυτό κλπ. Είναι, είτε διαβάζετε ένα εγχειρίδιο αστρολογίας, είτε διαβάζετε τη Materia Medica, απόλυτη αντιστοιχία. Ομοιοπαθητική και αλχημία, το είπα ήδη ότι ο μακαριστός πατήρ Αντώνιος θεωρούσε ότι η ομοιοπαθητική είναι ένα είδος αλχημίας που δημιουργήθηκε και θεμελιώθηκε από τον γερμανό γιατρό Σάμιουελ Χάνεμαν και βασίζεται στον αιώνιο αλάθητο φυσικό νόμο. Αυτά από το βιβλίο του πατρός Αντωνίου, ο αποκρυφισμός στο φως της Ορθοδοξίας. Θα μπορούσαμε να πούμε και άλλα πολλά. Νομίζω ότι είναι αξιοπρόσεκτο και αυτό, είναι μία γνώμη του καθηγητού της ιατρικής του κυρίου Κουντουρά, ο οποίος είναι ένας από αυτούς που κάνανε
έγγραφο και στη Σύνοδο πριν από 15 χρόνια και έφυγαν αυτές τις περίεργες απόψεις, τουλάχιστον περίεργες εντός εγωγικών, αλλά με όλα αυτά που είπαμε είναι σαφές που εντάσσονται. Θα πρέπει λοιπόν να μας απασχολεί σοβαρά και υποστηριχθείς από τον καθηγητή κύριο Κουντουρά άποψη ότι μέσω των λεγόμενων εναλλακτικών θεραπείων και ειδικά της ομοιοπαθητικής επιδιώκεται μία έντεχνη και ύπουλη άλωση του δικού μας ορθοδόξου χώρου με μανδύα επιστημονικό παύλα θεραπευτικό. Διότι μην ξεχνούμε ότι κατά τη ρίση του μακαριστού δασκάλου μας πατρός Αντωνίου Αλοφυζοπούλου η λεγόμενη νέα εποχή δεν επιθυμεί να αδειάσουν οι εκκλησίες αλλά να γεμίσουν από ανθρώπους που θα έχουν αλλοιωμένο φρόνημα. Κλείνοντας να πούμε ότι ο κυρίως κίνδυνος, ο πνευματικός, πέρα από τους κινδύνους για τη φυσική υγεία και όλα αυτά, ο πνευματικός κίνδυνος κυρίως είναι αυτές οι λεγόμενες θεραπείες, να αποτελέσουν μια γέφυρα που θα φέρει σε επαφή ανύποπτους χριστιανούς με το χώρο των ανατολικών θρησκειών. Δηλαδή θα εξοικειωθούν σε όλα αυτά που ήδη ακούσαμε και τι δεν ακούσαμε. Για σώματα, για ενέργειες, για δονήσεις, για τσάκρες, για καρμικά φορτία. Θα φέρει λοιπόν ανύποπτους ασθενείς ορθοδόξους χριστιανούς που θα προστρέξουν στη βοήθεια αυτών των μεθόδων και των εντός εισαγωγικών θεραπείων, θα τους φέρει σε επαφή με τον χώρο των ανατολικών θρησκειών, Ινδουισμού, Βουδισμού, με το χώρο του αποκρυφισμού και της νέας εποχής και αυτή θα είναι η πνευματική ζημιά. Το πρόβλημα είναι όχι μόνο ιατρικό και επιμαντικό από αυτή την άποψη εμείς κυρίως το προσεγγίζουμε, χωρίς να έχουμε καμία διάθεση να προξενήσουμε την οποιαδήποτε επαγγελματική ή οικονομική ζημία, διότι το ακούσαμε και αυτό, στους ομοιοπαθητικούς, διότι κατηγορήθηκαν πολλοί, μεταξύ αυτών και εγώ, ότι ασκούμε την κριτική αυτή εξυπηρετώντας συμφέροντα των φαρμακοβιομηχανιών. Αυτό είναι ένας πόλεμος λάσπης και μια αισχρή κατηγορία. Λοιπόν, το θέμα είναι επιμαντικό, είναι πνευματικό, είναι παράλληλα θέμα των επιστημόνων, της ιατρικής κλπ. Πρόκειται για ένα υπαρκτό ποιμαντικό πρόβλημα. Εγώ προσπάθησα στο σύντομο χρόνο να εκθέσω όσο μπορούσα συνοπτικά τα βασικά στοιχεία. Ο καθένας ως ελεύθερος και υπεύθυνος άνθρωπος ας βάλει το μυαλό του να δουλέψει και ας ξέρει συνειδητά τι επιλέγει και πού τον οδηγεί.